Εγώ δεν είχα στο πρόγραμμά μου να πω κάτι. Αν θέλει ο Θεός και είναι θα καλά, θα δω μια άλλη Κυριακή να πω άλλα. Με τη σημερινή ευκαιρία όμως, και εξαιτίας σας, πάλι δεν κάνω πίσω. Γιατί η σημερινή ημέρα είναι η ανώτερη από όλες τις μέρες. Μεγαλύτερη και πιο σπουδαία ημέρα και εορτή από την Ανάσταση του Λαζάρου δεν έχουμε. Όλες οι άλλες γιορτές είναι, αν μπορώ να πω, αν μπορώ για να με θυμάστε και να καταλάβετε, είναι λίγο παρακάτω, λίγο παρακάτω ας πούμε. Ενώ η Ανάσταση του Λαζάρου είναι ένα μοναδικής σπουδαιότητος γεγονός της παρουσίας του Χριστού, που σημαίνει και κηρύττει όλων μας την κοινή Ανάσταση, την κοινή Ανάσταση, πρώτος ο πάθος, πιστούμενος, την κοινή Ανάσταση. Τέλος πάντων, να μην ασχοληθώ πολύ και επεκταθώ, να πω κατευθείαν μια κουβέντα. Θυμάστε τι λέει το Ευαγγέλιο σήμερα ο Χριστός για τον Λάζαρο? Ο φίλος μου ο Λάζαρος τέθνηκε, δηλαδή πέθανε ο φίλος μου. Κοιτάξτε τη λέξη. Ο Χριστός λέει ότι ο Λάζαρος είναι ο φίλος μου. Αλλά και για τον Λάζαρο, ο φίλος του ήταν ο Χριστός. Μα τι φίλοι ήταν αυτοί? Και κοιτάξτε το Ευαγγέλιο, ο Χριστός. Ο φίλος μου ο Λάζαρος. Και λέει το Ευαγγέλιο, δάκρυσε ο Ιησούς. Ο μόνος που δάκρυσε, Ιησούς Χριστός, μοναδικό γεγονός, δάκρυσε μόνο όταν είδε ότι ο φίλος του ο Λάζαρος εκοιμήθη. Κοιτάξτε τώρα να σας πω. Ποιος έχει όρεξη για να ακούσει και ποιος έχει όρεξη για να ανταποκριθεί? Άκου και εσύ Άγγελο Ψώτα, να τα πεις και εσύ. Κατάλαβες, κοίταξε. Μας χαρακτηρίζει και είναι θα φίλοι του Χριστού. Και εγώ λέω σήμερα μια σκέψη σε σένα για να τα πεις και εσύ. Είμαι θα φίλοι του Χριστού. Τα μούτρα που είμαστε εμείς και φίλοι του Χριστού είμαστε. Και παρά ταύτα ο Χριστός μας έχει φίλους. Και τι λέει? Εμείς φίλοι μου είστε. Είστε φίλοι μου. Είστε παιδιά μου. Είστε το τζέρι μου που λέμε έτσι στην απλή κουβέντα. Είστε το είστε μου. Έτσι. Τι μεγάλο πράγμα να είμαστε φίλοι του Χριστού. Αλλά και εμείς να έχουμε φίλο μας μόνο τον Χριστό. Κανέναν άλλο. Δείτε σήμερα πόσους φίλους έχουμε. Πόσους φίλους. Αλλά άστα να πάνε, τι σοϊ φίλοι είναι και τι φίλοι είναι θα και εμείς. Υπάρχουν τέτοιοι φίλοι σήμερα, φίλοι του Χριστού. Υπάρχουν και δεν θα λείψουν. Και οι Άγιοι είναι φίλοι των Αγίων. Όταν ήρθε είδαμε και το Γεροπορφύριο, το Γεροπαΐσιο και όλους τους άλλους βέβαια και όλους που βλέπετε δεξιά και αριστερά. Τι είναι όλοι αυτοί? Φίλοι του Χριστού. Και ξέρετε τι φίλοι? Μέσα στην καρδιά τους. Αγάπη του Χριστού σε αυτούς δεν περνάει από το μυαλό μας. Αλλά και η αγάπη η δική τους προς το πρόσωπο του Χριστού, των φίλων τους, τι να σας πω τι είναι, Ένα! Τι μεγάλο πράγμα λοιπόν να είμεθα φίλοι του Χριστού. Και ο Χριστός να είναι δικός μας φίλος. Τι μεγάλο πράγμα. Διερωτώ με στον εαυτό μου σε μια απλή κουβέντα. Και για τον εαυτό μου σκεφτείτε το κι εσείς. Είμεθα φίλοι του Χριστού. Έχουμε φιλία με το πρόσωπο του Χριστού. Εμείς με αυτόν και αυτός με εμάς. Σαν να μου φαίνεται, σαν μακριά είμαστε. Τι λες εσύ? Σαν μακριά είμαστε. Εδώ μεταξύ μας και σαν τα σκηνά τρογόμαστε. Φίλοι του Χριστού είμαστε και ο Χριστός είναι φίλος μας. Τα λέω με τέτοια απλότητα, αλλά έτσι δεν είναι. Πώς είναι να είσαι φίλος του Χριστού, αλλά και τι αληθινή συμφορά να έχεις φίλους και φιλενάδες αναρρύθμιτους
αλλά το Χριστό Φίλο δεν τον έχεις. Οπότε όλα όλα άρχισαν. Όλα άρχισαν. Να μην μακρηγόρω σε αυτό και ένα άλλο απλό λόγο. Πολύ φιλικά και αγαπητικά, γι' αυτό και δεν επεκτείνουμε. Κοιτάξτε. Άκουσε σήμερα τον παπά σας εδώ. Και κάθε παπάς, σε κάθε λειτουργία. Ποιος το ακούει και ποιος το καταλαβαίνει. Λοιπόν, τι σημαίνει ο παπάς, ο κάθε παπάς, σε κάθε θεία λειτουργία. Και να μην ξέρει ακόμα ο παπάς τι λέει ενδεχομένως, η αλήθεια ποια είναι, έτσι. Ο δικός σας συμβαίνει να ξέρει και οι καλά γράμματα και να ξέρει τι λέει και να ξέρει τι σημαίνουν αυτά. Θα πω άλλη φορά, τώρα μόνο κάτι θα πω για να το σκεφτείτε και να το καλλιεργήσετε μέσα στο μυαλό σας. Βλέπετε τον παπά στη λειτουργία και λέει «Πάντων ημών μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού». Μεγαλύτερη προσφορά στο Θεό από τον παπά και ισχυρότερη προσευχή από τον παπά την ώρα της λειτουργίας υπάρχει. Άκουγα σήμερα τον παπά σας. Δεν άφησε και κανένα. Δεν άφησε κανένα. Το στάδε, δεν άφησε κανένα. Αυτοί που σπουδάζουν, αυτοί που είναι στο δημοτικό, αυτοί που είναι στο παιδικό σταθμό, μα δεν άφησε κανένα. Ο μικρός δεν άφησε τα γιοντά μου. Ακούτε αγαπητοί. Τι νόημα έχει λοιπόν η παρουσία του παπά και τα λόγια αυτά, Πάντων ημών μνηστεί Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού. Πάει ο παπάς και έχει παρησία και αμαρτωλός να είναι και ανάξιος να είναι, ο λογαριασμός ανοίξει σε αυτόν και θα δώσει λόγο εκείνο στο Θεό. Αυτό όμως που λέει στο Θεό έχει αξία. Ο Χριστός δεν είναι την πλάτη και λέει «Α, εσύ τέτοιος είσαι, Φίλιππο, δεν θα σου λέω στα μάτια». Όχι. Εσύ είσαι εκείνος που προσφέρει στη Θεία Μυσταγωγία για τη σωτηρία των ανθρώπων, όχι για τον λογαριασμό σου. Αν παρελπίδα δεν είσαι και εσύ άνθρωπος του Θεού στα αλήθεια, έτσι. Γιατί πρέπει να είναι κανένας αληθινά άνθρωπος του Θεού, αλλιώς σκοτώνει τον καιρό. Κοιτάξτε, τι είπε για